Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω τα flex μου. Θα ξεκινήσω από τα δαχτυλίδια. Όπα. Ναι, αυτό δεν ξέρω τι έχει γίνει. Θα το ξαναφτιάξω γιατί αυτό μου έχει γίνει πάρα πολλές φορές. Και δεν ξέρω. Θα το χαλάσω μάλλον. Θα να καταστρέψει ένα flex. Και αυτό το έκανα τώρα πριν λίγο. Δεν θα κάτσω να το κάνω όλο τώρα. Τέλος πάντων. Ναι, έχω αυτό. Ναι, τώρα φαίνεται. Αυτό νομίζω σας το έδειξα πριν. Ναι, νομίζω ναι. Και αυτό. Δεν είχα άλλο ένα. Αλλά τώρα έχω εδώ πέρα μέσα πολλά, οπότε δεν μπορώ να το φέρω. Το ένα flex μου είναι αυτό εδώ. Δεν το φορέσω κιόλας. Εδώ πέρα μέσα έχω μόνο βραχιόλια. Μ' αρέσει πολύ. Έχω και αυτό εδώ. Θα σας δείξω και αυτό εδώ. Που μου το έχουν κάνει τεράστιο. Δεν το έχω κάνει εγώ, μου το έχει κάνει μια φίλη μου και μου το έχει κάνει τεράστιο. Οπότε δεν το φοράω. Και αυτό είναι τεράστιο που μου το έχει κάνει μια φίλη μου. Εγώ παλιά είχα τέτοια κουμπώματα. Κάτσε. Είχα τέτοια κουμπώματα. Τώρα δεν έχω. Ναι, αυτό μου είναι τεράστιο. Να σου πω την αλήθεια. Όχι, καλύτερα εδώ. Τώρα όμως δεν θα... Ωραία. Έτσι εδώ. Μη πέφτεις. Λαμμένο. Μη πέφτεις. Τέλος πάντων, ναι. Αυτό εδώ μου το έχει κάνει τεράστιο. Όπως και αυτό. Καλά, αυτό μου το έχει κάνει πάρα πολύ τεράστιο. Δεν το βάζω σχεδόν ποτέ. Είναι τεράστιο που μου φεύγει. Αυτό εδώ. Έχω κάνει δύο τέτοια. Το ένα επειδή μου άρεσε και το άλλο επειδή είμαι φαν του Harry Potter. Μην με κράξετε. Και είμαι φαν του Harry Potter. Και αυτός είναι ο γειτόνας μου, όπως ξέρει. Ένα χρυσό, ολόχρυσο ψαροκόκαλο. Μισό. Ψαροκόκαλο. Ένα χρυσό με λευκό τέτοιο. Ναι, τώρα. Εδώ είναι. Ωραία, δεν πέφτει. Θα το βάλω στο έτσι. Καλύτερα είναι. Έχω κάνει ένα τέτοιο χρυσό με διάφορο λευκό. Ένα απλό μπρελόκ. Cute. Ένα γαλάζιο με μπλε. Άλλο ένα τέτοιο, απλώς είναι σε άλλο στυλ. Ένα μπρελόκ που είναι παγωτάκι cutie. Που έχει λυσάξει λιθία. Αυτό εδώ. Μια φίλη μου. Αυτό εδώ. Και αυτό εδώ μου αρέσει πολύ. Ένα απλό κυτρινάκι και έκανα με challenge χθες με μια φίλη μου, με την Ίνα. Αυτό μου αρέσει πολύ. Ένα... Δεν ξέρω κι εγώ τώρα γιατί το έκανα αυτό. Έκανα και ένα για μια φίλη μου. Ένα απλό έτσι λιλά. Αυτό δεν μου αρέσει αλλά όχι τόσο πολύ, οπότε δεν το βάζω πολύ. Αυτό το κάνει για μία φίλη μου. Αυτό παιδιά είναι τέλειο.
όντως πολύ όμορφο. Και μου αρέσει και αυτό εδώ πέρα. Το έκανα χθες. Έχω κάνει άλλο ένα τέτοιο, δηλαδή έχω και δεύτερο. Ένα Halloween, για το Halloween το έχω κάνει αυτό. Cute. Ένα απλό λιλό με μια περλίτσα και είναι ένα απλό. Ένα τέτοιο που μου αρέσει και αυτό πολύ. Και αυτό το διπλό που μου το έκανε πάλι μια φίλη μου, πολύ μεγάλο. Δεν χρειάζεται να είναι τόσο μεγάλο. Αυτό μου αρέσει. Και ας το έχει κάνει, και ας μου το έχει κάνει πάλι μεγάλο. Αυτό πες να μην χωράει καν. Ναι. Out. Το είχα κάνει για μια φίλη που έχει μικρό χέρι και δεν της το δώσα ποτέ. Θα της το δώσω. Αυτό εδώ είναι λίγο άσχημο λίγο, αλλά δεν πειράζει. Έχω κάνει και ένα βραχιόλι αυτό εδώ. Που είναι... μισό λεπτάκι. Ναι, που έχει ένα καρπούζι, είναι έτσι πολύ cute. Και έχω βάλει και το G από το όνομά μου, Τζότσο. Βλέπετε και από εδώ. Ήταν μπρελό και μου χάλασε. Και έχω φτιάξει και ένα τέτοιο που έχει ένα μικρό ουρανιετόξο με συννεφάκι, δεν ξέρω πώς το λέτε. Ένα ακόμα χρυσό, πολύ απλό. Ένα κόκκινο. Αυτό μου το έχει κάνει μια φίλη μου για κολοκύθα. Τι της ήρθε και έκανε αυτό το πράγμα για κολοκύθα, δεν ξέρω. Αυτό γιατί πες να μπέρδεψα απλώς τα χρώματα. Ναι, αυτά είναι τα flex μου. Θα τα μετρήσω εγώ τώρα. Αν θέλετε μπορείτε να μετρήσετε κι εσείς. 1, 2. Αυτά, 18, 19. Αυτό δεν ξέρω. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Είχα ένα που ήταν 28, τώρα χάλασε, δεν πειράζει. 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Έχω 41. Flexi. Δεν το δεις και πολλά ούτε γραφές. Με αυτό εδώ το εργαλείο το έχω κάνει όλα. Όχι όλα. Είχα κι άλλο ένα μικρό σετάκι που δεν ξέρω που το έχω. Αλλά δεν πειράζει. Βρω κάποια ακόμα στιχάκια που πρέπει να μαζέψω για άλλη μια φορά. Ένα κουμπούμα. Ωραία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είδατε αυτό το βίντεο και εμείς θα τα ξαναπούμε στο επόμενο βίντεο. Τα λέμε!